Άλλη μια μεγάλη καταστροφή προκλήθηκε μέσω αυτού του νέου όπλου που εμφανίστηκε στα χέρια των πολέμαχων. Πρέπει να δηλώσω ότι ήταν μεγάλο το πλήγμα για τους... Ρεκτορά, δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτό. Τι εννοείς? Δεν μπορώ να είμαι η αιτία που πεθαίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Λουίς, τι λες? Ξέρεις τι θα γίνει αν σταματήσουμε τη συμφωνία με τον διοικητή? Και τι είναι καλύτερα τώρα που με εκβιάζουνε? Μα τι έκανε? Τα κατέστρεψε όλα. Πρέπει να εξαφανίσω κάθε αποδεικτικό στοιχείο όπως μου είπε ο αρχηγός. Μέσα σε μια νύχτα το εργοστάσιο κάηκε ολοσχερός. Τίποτα δεν απέμεινε που να θυμίζει τις παλιές αποθήκες Τροφίμοφ. Το επόμενο πρωί η Φανή μόνη της στο σπίτι δεν παραξενεύτηκε καθόλου που ο άντρας της δεν είχε ακόμα γυρίσει, διότι αυτό συνέβαινε συχνά λόγω της δουλειάς του. Η Λουτσία και ο Πιέρο την επισκέφτηκαν για να της αναγγείλουν τα άσχημα νέα. Στην προσπάθειά μου να αμυνθώ, χτύπησα τον Έκτορα με το βιβλίο και ένα γράμμα έπεσε από μέσα. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι να τρέχω προς το σπίτι του Πιέρο και της Λουτσίας προσπαθώντας να καταλάβω γιατί ο Έκτορας να μου κάνει κάτι τέτοιο. Πώς είσαι, τι χαίρει? Καλύτερα. Αισθάνομαι ότι ο Λούις πέθανε. Φανή... Βρήκαμε αυτό το γράμμα όταν ήσουν υπόθεμα. Το έχεις στα χέρια σου. Καλησπέρα αγαπημένη μου. Η κατάσταση είχε ξεφύγει. Έπρεπε να σου είχα μιλήσει πιο μπροστά. Να προσέχεις και να ξέρεις πως σε αγαπώ και θα σε αγαπώ για πάντα. Ιστερόγραφο. Πάντα ενεργά να τακτοποιούμε έργα. Ήταν τόσο περίεργο αυτό που είχε αφήσει. Έμεινα ξύπνια όλο το βράδυ. Προσπαθούσα να καταλάβω αν όλα αυτά που συνέβησαν ήταν όντως αλήθεια. Εάν ο Λούις ήταν πραγματικά νεκρός. Όμικρον. Τροφίμοφ! Τροφίμοφ! Η λέξη. Ένιωθα ότι μια νέα ελπίδα αναδιόταν μέσα μου. Το γράμμα είναι κωδικοποιημένο! Τι συνέβη, Φανή? Το γράμμα! Τι φωνάζεις? Τι έγινε? Έχει κάποιο
Μυστικό μήνυμα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Φανή, τι λες, γιατί δεν πας για ύπνο και μας ξύπνησες? Το γράμμα σχηματίζει τη λέξη Τροφίμοφ. Να, μη, γιώτα. Γιατί είναι γραμμένες έτσι αυτές οι λέξεις? Τι λες, τι είναι αυτά που λες? Γιατί είναι γράψει εδώ μια γραμμή? Δεν καταλαβαίνω. Εδώ. Αυτό μοιάζει με ένα. Το θη, το μη. Αλλά πολύ περίεργο να έχει αφήσει κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Και το ιστερόγραφο... Τελικά τι σημαίνει? Δεν ξέρω, πάντως έχει 5 λέξεις που αρχίζουν από... Α, κοίτα, τα αποσιοποιητικά είναι 5. Και τα αρχικά είναι 5. Μήπως σου είχε μιλήσει για κάτι? Ξέρω σίγουρα ότι δεν κάνει πράγματα τυχαία. Τροφίμοφ, 5 Πέμπτου. Πάμε αύριο. Να δούμε. Τι ώρα? Πού το βρήκες στο γράμμα? Σε ένα βιβλίο. Ποιο βιβλίο? Νομίζω το έχεις και εσύ. Να πάω να το φέρω. Αυτό που διάβαζα τις προάλλες. Το βρήκες? Ήταν πλέον βέβαιο. Ο Λουίς ήταν εδώ και μας περίμενε. Αύριο μετά τη Δύση, στην αποθήκη Τροφίμοφ. Μπορείτε όντως να γυρίσετε και να φύγετε όμως οι άλλοι δύο και να μην απλά κάνετε animation.